Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνατε σήμερα να με βραβεύσετε. Θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι κοντά σας, αλλά δυστυχώς οι υποχρεώσεις μου δεν μου το επέτρεψαν. Δεν ξέχασα ποτέ από όπου ξεκίνησα τον αθλητισμό, το κολύμπι. Θυμάμαι χαρακτηριστικά κάθε καλοκαίρι πώς ανυπομονούσα να τελειώσει το σχολείο για να με στείλει η μαμά μου με το αεροπλάνο ασυνόδευτη για να πάω στη γιαγιά, να μείνω στη γιαγιά και στη θεία για να μπορώ να πηγαίνω κάθε μέρα στο ναυτικό όμιλο να κάνω προπόνηση. Εκεί μπήκε το μικρόβιο για τον αθλητισμό, εκεί μπήκε το μικρόβιο για τον πρωταθλητισμό, δεν το ξέχασα ποτέ. Γι' αυτό πιστεύω ότι η πολιτεία, ο Δήμος, η Περιφέρεια θα πρέπει να στηρίξει τους συλλόγους της Χίου, τον Ναυτικό Όμιλο και τους άλλους συλλόγους, να έχουν τις κατάλληλες εγκαταστάσεις για να μπορούν τα παιδιά να κάνουν καθημερινά την προπόνησή τους. Ο αθλητισμός είναι τεράστιο εφόδιο για τα παιδιά. Κατακτούν μέσα από τον αθλητισμό εφόδια για τη ζωή τους αργότερα και είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε όσο το δυνατόν περισσότερα παιδιά στον αθλητισμό σε σωστές εγκαταστάσεις. Οι Ολυμπιονίκες όταν σταματούν την ενεργοδράση, ουσιαστικά τότε ξεκινάει και η κοινωνική δουλειά που οφείλουν να κάνουν. Είμαστε τα role models για τα παιδιά της σημερινής κοινωνίας. Είμαστε αυτοί που θα γίνουμε πρότυπα για τα παιδιά έτσι ώστε να ονειρευτούν και να κατακτήσουν τα όνειρά τους. Από τη μεριά μου, όποτε και όπου μπορώ να φανώ χρήσιμη στο στοιχείο, θα είμαι διαθέσιμη να βοηθήσω έτσι ώστε να βάλω κι εγώ ένα λιθαράκι για την κοινωνία του αύριο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας εύχομαι καλή χρονιά και υγεία για σας και τις οικογένειές σας.